Όσοι έχετε οδηγήσει έστω και για 100 μέτρα μηχανή, ξέρετε πόσο υπέροχο συναίσθημα είναι. Εγώ αποφάσισα να πάρω μηχανή για να μετακινούμε μέσα στην πόλη, να ανακαλύπτω νέα μέρη και να πηγαίνω εκδρομές. Γενικότερα αυτό που μου αρέσει στη μηχανή είναι η ελευθερία που μου προσφέρει. Αλλά τελικά έχω όση ελευθερία θέλω. Βλέπεις, για μερικούς η διαδρομή είναι μέχρι εκεί που φτάνει ο δρόμος. Για κάποιους άλλους συνεχίζει ακόμα και εκεί που σταματάει ο δρόμος. Το κακό όμως είναι ότι λίγες μηχανές πραγματικά μπορούν να τα συνδυάσουν όλα. Για παράδειγμα, η δική μου μηχανή είναι μια μηχανή που με έχει βολέψει απίστευτα σε αυτά που θέλω και κάνω. Αλλά δεν μπορώ να κάνω και τα πάντα. Τη χρησιμοποιώ καθημερινά, μπορώ να πω και ταξίδια. Αν θέλω να βγω εκτός δρόμου δεν μπορώ. Για μέσα στην πόλη υπάρχουν σίγουρα πολύ πιο οικονομικά μηχανάκια από αυτό εδώ. Άρα πώς θα ήταν να μπορούσαμε να τα συνδυάσουμε όλα αυτά μαζί. Είχα λοιπόν μια μηχανή η οποία θα μπορούσε να κινηθεί άνετα στο δρόμο για ένα ταξίδι, να ήταν οικονομική μέσα στην πόλη, να μπορώ να τη βγάλω και εκτός δρόμου, σαν adventure μηχανή, και να μην μου στοιχήσει πολύ να την αγοράσω. Υπάρχει τέτοια. Και η απάντηση έρχεται με μηχανές σαν αυτή εδώ. Αυτή εδώ είναι μια διαφορετική Kawasaki Versys. Είναι η Kawasaki Versys X300. Αυτή είναι η πρόταση της Kawasaki για μια μηχανή η οποία έχει street καταβολές, μπορεί να πηγαίνει on-off, είναι μικρού κυβισμού για να είναι οικονομική και να σε εξυπηρετεί σε όλα. Είναι μια νέα κατηγορία μηχανών με την οποία οι εταιρείες προσπαθούν να βρουν τη χρυσή τομή ανάμεσα σε όλα αυτά που είπα πριν. Αλλά επειδή σίγουρα ιδανικό δεν υπάρχει, θέλω να δω ποια είναι τα συν και ποια είναι τα πλην. Πολλοί θα μπορούσαν να πούν ότι είναι μια αναγέννηση του KLR. Όχι ακριβώς, γιατί το KLR είχε φτιαχτεί για το χώμα και πήγαινε απλά και στο δρόμο. Αυτή εδώ η μηχανή έχει φτιαχτεί για το δρόμο, αλλά μπορείς να πας και στο χώμα. Που σημαίνει ότι πιθανότατα δεν σε νοιάζει πού τελειώνει ο δρόμος και πού ξεκινάει το χώμα. Και αυτό είναι κάτι που θέλω να τεστάρω. Αν κάποιος μου έδινε τα μάτια και με έβαζε σε αυτή τη μηχανή και ξαφνικά τα άνοιγα και έβλεπα αυτό, θα νόμιζα ότι πραγματικά είμαι σε μια adventure μηχανή. Είμαι αρκετά ψηλά, μεγάλο τιμόνι, καλή ποιότητα πλαστικών, ζελατίνα μπροστά, πολύ καλή θέση οδήγησης και τα βλέπεις όλα πανοραμικά από εδώ πάνω. Το πρώτο πράγμα που μου έκανε εντύπωση σε αυτή τη μηχανή με το που ανέβηκα ήταν η σέλα, πραγματικά πολύ σκληρή σέλα. Και είναι πραγματικά κρίμα. Και ενώ περνάει πάνω από τις λακκούβες με μεγάλη ευκολία, δυστυχώς το καταλαβαίνεις σε κάθε σπόνδυλό σου. Γιατί η σέλα είναι πάρα πολύ σκληρή. Μπορώ να πω ότι μου θυμίζει τη Z900. Πραγματικά πολύ σκληρή σέλα και είναι κρίμα. Νομίζω ότι το μεγάλο ατού αυτής της μηχανής είναι η κίνηση μέσα στην πόλη. Έχει μικρό βάρος που σημαίνει ότι είναι αρκετά ευέλικτη, είναι ψηλή, έχει ένα κινητήρα ο οποίος προσφέρει τεράστια αυτονομία καυσίμου. Με ένα γκέμισμα κάνεις παραπάνω από 400 χιλιόμετρα. Και λόγω των κοντών σχέσεων και των πολλών στροφών που δουλεύει ο κινητήρας, ξεχνάς να αλλάξεις και ταχύτητα. Οπότε στην πόλη, όπως αναμενόταν, δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα να κινηθείς και μπορεί να είναι ίσως και από τα ιδανικά μέσα μεταφοράς. Τι γίνεται όμως εκτός πόλης? Ο κινητήρας αυτός είναι από τους πιο δυνατούς στην κατηγορία του. Προέρχεται από το μικρό του Ninja ώστε να μεταφερθεί λίγο στις μεσαίες στροφές, αλλά κάποιος θα πρέπει να συνηθίσει να τον δουλεύει ψηλά. Και όταν λέω ψηλά, μιλάω πάνω από 5, 6, 7 χιλιάδες στροφές. Και σε αυτό ευθύνεται το κυβότιο ταχυτήτων με τις κοντές σχέσεις. Το να το δουλεύει σε τόσο ψηλές στροφές στον κινητήρα είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να συνηθίσει σε αυτή τη μηχανή. Αλλά η επικίνδυνη ζώνη ξεκινάει στις 12.000 στροφές, οπότε
δεν υπάρχει θέμα. Εδώ η οδήγηση της X300 γίνεται πραγματικά παιχνίδι. Παρότι είναι ψηλή, έχει πάρα πολύ καλό ζύγισμα, μπαίνει πολύ ωραία στις στροφές. Μπορώ να πω ότι το διασκεδάζει ίσως και λίγο περισσότερο από τη δική μου. Και τα φρένα με στάνταρ ABS έχουν να αντιμετωπίσουν ένα σχετικά μικρό βάρος και είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικά. Άρα δεν σε προβληματίζουν αν θες να παίξεις και λίγο παραπάνω. Και είναι αναπάντεχα ωραίο παιχνίδι, πραγματικά μ' αρέσει. Στην Εθνική Οδό τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα. Μπορεί να έχει την δυνατότητα να κινηθεί με πάνω από 120 χιλιόμετρα την ώρα, αλλά εγώ προσωπικά δεν το βρήκα ιδιαίτερα άνετο σε αυτό. Ίσως λόγω του μικρού βάρους και επειδή είναι ψηλή, είναι λίγο πιο ευαίσθητη στους πλάγιους ανέμους. Συν το γεγονός ότι δεν θέλω να δουλεύω μια μηχανή σχεδόν στο κόκκινο συνέχεια. Και όταν στην Εθνική Οδό πηγαίνεις με 120 χιλιόμετρα την ώρα, εκεί που θα μπορούσες με μια άλλη μηχανή μεγαλύτερου κυβισμού να πας με 140 ή 150, σίγουρα η διαδρομή γίνεται λίγο περισσότερο κουραστική. Και πάνω από τα 100 χιλιόμετρα την ώρα, λόγω του ότι η ζελατίνα είναι σχετικά κοντή, για το δικό μου ύψος τουλάχιστον, ο αέρας με χτυπάει από το λαιμό και πάνω συνέχεια. Αυτό ίσως να λύνεται με ένα φρυδάκι, με κάτι άλλο, δεν ξέρω. Αλλά γενικότερα στις μεγάλες ταχύτητες, ενώ μπορεί να πάει, εγώ προσωπικά δεν θα το προτιμούσα. Όσο για την επιτάχυνση και την τελική του ταχύτητα, και κάπου εδώ νομίζω ότι πιάσαμε τελική 160, δεν πρέπει να πάει παραπάνω. Το οποίο δεν είναι και άσχημο για 300 κεβικά, έτσι. Κανονικά πρέπει να πάω από άλλο δρόμο, αλλά δεν με πειράζει που έκανα λάθος. Δεν είναι καθόλου δύσκολο πραγματικά. Η αλήθεια είναι ότι με χωμάτινα λάστιχα θα ήταν καλύτερα. Εντάξει, δεν είναι κανένας ιδιαίτερα δύσκολος δρόμος, αλλά να το πω και αλλιώς, με τη δική μου δεν θα μπορούσα να έρθω εδώ. Αυτή τη στιγμή κατευθύνομαι προς το ρηβατικό καταφύγιο της Δύρφης. Δεν πηγαίνω από τον κανονικό δρόμο, υπάρχει άλλος πιο βατός, αλλά δεν με επηρεάζει καθόλου. Πάει πραγματικά πολύ άνετα. Αλλά αυτή η σέλα θα μπορούσε να κάνει τα πράγματα λίγο καλύτερα. Ωρε μάνα μου, το οποίο Γεια σου! Γεια σου! Μέχρι τώρα το Versys εντός πόλης έχει δείξει πάρα πολύ καλά στοιχεία. Εκτός πόλης είναι λίγο μοιρασμένα τα πράγματα. Στην Εθνική Οδό είναι λίγο κουραστικό να λειτουργεί συνέχεια στις 12.000 στροφές για παράδειγμα. Ενώ σε επαρχιακούς δρόμους είναι πραγματικά fun bike. Σου δίνει τη δυνατότητα να βγεις εκτός δρόμου και να βλέπεις τοπία όπως αυτό εδώ. Και γενικότερα έχει πράγματι έναν all around χαρακτήρα. Μέχρι τώρα όλες τις δοκιμασίες έχει περάσει με επιτυχία. Θα ήθελα να το βάλω σε άλλη μία. Όχι, όχι, όχι. Υπερβολή. Μπα, άστο. Δεν υπάρχει περίπτωση.
Τι θα μπορούσε να πάει άσχημα? Είναι χώμα και εγώ είμαι ασφάλτινο λάστιχα. Οπότε συμπερασματικά μιλάμε για ένα all-around μηχανάκι. Ένα μηχανάκι το οποίο είναι πολύ καλό για κάποιον ο οποίος θέλει για πρώτη φορά να ασχοληθεί με μηχανή. Είναι ένα πάρα πολύ εύκολο μηχανάκι στην οδήγησή του. Η δύναμη του κινητήρα δεν φοβίζει, που είναι επίσης σημαντικό. Ίσως κάποιους τους παραξενέψουν οι κοντές σχέσεις στο κυβότιο και οι πολλές στροφές στον κινητήρα. Αλλά αυτό είναι κάτι απόλυτα φυσιολογικό για αυτή τη μηχανή. Μιλάμε για έναν κινητήρα ο οποίος έχει δύναμη στην κατηγορία του και στις περισσότερες των περιπτώσεων μπορεί να κινηθεί πάρα πολύ άνετα η μηχανή. Γενικότερα αυτή η κατηγορία νομίζω ότι είναι ιδανική για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει να οδηγάει μια μηχανή. Και αυτή εδώ η μηχανή είναι μια καλή πρόταση.